Κλείσε εσύ, κρουασανάκι μου. Κλείσε σοκολαδάκι μου, εσύ. Όχι, εγώ δεν κλείσω. Σου κάνω παρέα το μαθαίνω. Σ' αγαπώ και εγώ, γεια. Γεια! 892. 655. Σώζει ζωές, σημείωσέ το όσο χρειαστεί. Με καλεί το πρόσωπο της προάλλες, οροφοδιαμέρισμα στον έκτο, σένιο, ανακαινισμένο. Καλά πάει το οδοντιατρίο. Α, πούσε. Την κουφάλα τη βλέπω από εδώ, να πάτε φτιάξει. Φοράω εκεί κάτι παντοφλίνια, 3 νούμερα μικρότερο και πάω να το παίξω κύριος. Μαζεύω κάνα πιατάκι, τυράκια, μαχαιροπυρουνάκια, σερβιτόρο σε ψαροταβέρνα στο Μακέντζι, κανονικά σου λέω τώρα. Δεν μου φτάνει το νερό αστράγαλο με το που μπαίνω κουζίνα. Χάλια έγινε το παντοφλίνι. Κρατάω την ψυχραιμία μου, πάω να κάνω βλακίτσα, λέω αγάπη μου, πότε έβαλες πισίνα στην κουζίνα. Δεν το εκτιμάει ιδιαίτερα το χιούμορ γιατί βλέπει την τραγωδία. Τι να κάνει κι αυτή. Και μου λέει θα καλέσει τη home assistance γιατί αν περιμένει από μένα ούτε μεθαύριο δεν θα το φτιάξει. Ενώ αν πάρει γενικές ασφάλειες θα τη στείλουν υδραυλικό να φτιάξει η ζημιά τσακπάμ. Κοίταξα, συμφώνησα γιατί μετά κοίταξα τα χεράκια μου και λέω μπαλακά χεράκια είναι για να σφίγγουν βρύσες και να φτιάχνουν σωλήνες. Είναι για μόντελο.